Ο Καστοριάδης έλεγε ότι η φιλοσοφία, όσο υπάρχουν άνθρωποι που σκέπτονται, θα εξακολουθεί να υπάρχει ως υπερώτηση για το τι σημαίνουν όλα αυτά μέσα στα οποία ζούμε, τι σημαίνει όταν σκεφτόμαστε, τι σημαίνουν οι λέξεις που χρησιμοποιούμε και τι πρέπει να κάνουμε, γιατί λέμε ότι κάτι είναι ωραίο και κάτι άλλο όχι. Ερωτήσεις οι οποίες είναι αιώνιες και οι οποίες ως αληθινές ερωτήσεις ποτέ τους δεν επιδέχονται τελική απάντηση. Σήμερα λοιπόν έχω τη χαρά, την πολύ μεγάλη χαρά, να έχω μαζί μου τον Αλέξανδρο Σχισμένο. Καλημέρα. Ο οποίος είναι ένας από τους πιο διαισθητικούς στοχαστές της σύγχρονης ελληνικής σκέψης. Είναι διδάκτορ φιλοσοφίας, ερευνητής και συγγραφέας, με έργο που εκτείνεται σε πεδία όπως η πολιτική φιλοσοφία, η θεωρία της τεχνολογίας και η οικολογία. Καλώς ήρθες. Σε ευχαριστώ για τα πολύ καλά σου λόγια, με μια δόση υπερβολής. Δεν θα το έλεγα. Εντάξει. Ισχύει πάντοτε αυτό που είπες στην αρχή, δηλαδή η φιλοσοφία θα υπάρχει όσο υπάρχουν άνθρωποι διαθέσιμοι να κάνουν έναν σκεπτόμενο και ελεύθερο και θα έλεγα διαλεκτικό με την έννοια του αλληλοσεβασμού διάλογο, αναζητώντας μια κοινή αντίληψη της αλήθειας για κάποιο θέμα. Δυστυχώς συρρυκνώνεται ο δημόσιος χώρος στον οποίο μπορεί να γίνουν τέτοιες συζητήσεις. Όχι επειδή μειώνεται στην πραγματικότητα η πρόσβασή μας στην επικοινωνία, αλλά επειδή η επικοινωνία κατακαιρματίζεται και χάνεται αυτό το οποίο θα λέγαμε κοινός δημόσιος χώρος, όπου να μπορεί να εμφανιστεί η κριτική άποψη και να συζητηθεί με συνέπειες. Επιστρέφει δηλαδή αυτή, θα έλεγα, η προειδοποίηση που έλεγε ο Καντ, ότι νομίζουμε ότι η ελευθερία της σκέψης μας δεν μπορεί να μας στερήσει κανείς ούτε ακόμη και σε ένα κελί. Αλλά στην πραγματικότητα, αν μας στερήσει την ελευθερία του δημόσιου διαλόγου, μας στερήσει δηλαδή το ερέθισμα του άλλου ως κριτικό, συνομιλητή, αυτόνομη σκέψη, που εν τω μεταξύ σχηματίζεται αυτό που θα λέγαμε φιλοσοφικός διάλογος και φιλοσοφική ερώτηση, τότε στην πραγματικότητα μας στερούν και την ελευθερία της σκέψης μας. Το έλεγε αυτό Καντ την εποχή του διαφωτισμού, αλλά τώρα βρισκόμαστε σε μια, θα λέγαμε, πραγματικά υπερχείληση πληροφοριών, ταυτόχρονα με τη συρρίκνωση του διαλόγου. Και του λόγου ίσως θα έλεγα. Ναι, του δημόσιου λόγου εν γέννη. Και του λόγου εν γέννη. Εννοώ ότι είναι σαν να μειώνονται οι λέξεις που χρησιμοποιούμε πολύ, οι έννοιες, μπερδεύουμε τις έννοιες ίσως λίγο. Όχι, είναι δική μου αίσθηση. Στην πραγματικότητα χειριζόμαστε πολύ περισσότερες έννοιες και λέξεις και όρους στην καθημερινή μας ζωή. Δηλαδή λειτουργούμε περισσότερο ως επικοινωνιακοί, θα λέγαμε, δρόντες. Οι οποίες ωστόσο έχουν όλο και λιγότερα αυτό που θα μπορούσαμε να πούμε διαθέσιμα μοτίβα. Δηλαδή έγκυρα σχήματα. Έγκυρα όχι με την έννοια της λογικής εγκυρότητας, έγκυρα με την έννοια της, θα λέγαμε, δημοφιλίας ή της κυριάρχησης στο δημόσιο λόγο. Δηλαδή χρησιμοποιούμε πιο επιφανειακές έννοιες με λιγότερο με λιγότερο αναστοχασμό. Ναι. Επίσης μπερδεύουμε κάποια επίπεδα τα οποία μας βοηθάει και το γεγονός ότι ταυτόχρονα συμμετέχουμε πλήρως σε ένα ψηφιακό κόσμο όπου οι έννοιες είναι αντικείμενα λίγο πολύ. Οι λέξεις είναι αντικείμενα με την έννοια ότι μαθαίνουμε να λειτουργούμε μέσα σε ένα πεδίο λέξεων και εννοιών, χωρίς να τις αντιστοιχίζουμε αναγκαία με φυσικές καταστάσεις και πραγματικά βιώματα. Οπότε χάνουν το νόημα. Ναι, γίνονται πιο στην πραγματικότητα, πώς να το πω, αφηρημένες με την έννοια ότι χάνουν αυτό που θα λέγαμε το ρίζωμά τους στο πραγματικό. Οι έννοιες. Και οι συμπεριφορές. Όταν λέμε έννοιες, εννοούμε κυρίως το πώς περιγράφουμε την κοινωνική μας συμπεριφορά, το πώς περιγράφουμε τις ιδέες μας, το πώς περιγράφουμε αυτό που θα μπορούσαμε να πούμε τους κεντρικούς μας προσανατολισμούς στη ζωή. Παραδείγματος χάρη, συζητούμε για έννοιες τις οποίες προσπαθούμε έπειτα να αντιστοιχίσουμε σε κοινωνικά φαινόμενα και όχι έννοιες που προκύπτουν από τη μελέτη των κοινωνικών φαινομένων. Θα πω ένα πολύ εύκολο παράδειγμα, η woke agenda.
είναι μια έννοια η οποία έρχεται έξωθεν στο δημόσιο διάλογο ως ένα, θα λέγαμε, πολιτικό ιδεολόγημα με σκοπό να προκαλέσει κάποιους αντιδραστικούς φόβους και να ενισχύσει μια συντηρητική πολιτική που έρχεται από την Αμερική πάλι από ένα συγκεκριμένο πλαίσιο αναφοράς, από το οποίο πλέον ουσιαστικά από τη στιγμή που γίνεται πλέον ένα σημείο προπαγάνδας των αντιδραστικών πάβει να χάνει, θα λέγαμε, αυτό που είναι η πραγματική του ρίζα και το κριτικό του περιεχόμενο και γίνεται ένα σύνθημα. Αυτό το σύνθημα βοηθάει ώστε να έρθει πλέον και να δημιουργηθεί μια εκ του μηδενός στην πραγματικότητα πολιτική αντίδραση σε φαινόμενα τα οποία δεν υπάρχουν σε τέτοιο βαθμό στην ελληνική κοινωνία και αν υπήρχαν δεν θα τα χαρακτηρίζαμε ως woke. Παραδείγματος χάρη πίσω από το woke agenda είναι το ξύπνα Αμερικάνε μπροστά στο θεσμικό ρατσισμό. Η woke agenda ξεπηδάει με την αίσθηση αυτό που θα λέγαμε το κινήματος για τα πολιτικά δικαιώματα στη ΣΥΠΑ. Που είναι μια πολύ αμερικάνικη ιστορική εμπειρία που έχει σχέση με την Ευρώπη, αλλά δεν είναι άμεσα μεταφερόμενη στην ευρωπαϊκή. Παρ' όλα αυτά, η woke agenda με κάποιο τρόπο έχει κατακλείσει την Ευρώπη και κατά τη γνώμη μου με πολύ λανθασμένο τρόπο. Αυτό που έχει κατακλείσει είναι στην πραγματικότητα μια συνθηματολογία η οποία συνδέεται με μια συγκεκριμένη, θα λέγαμε, πολιτικό σχεδιασμό. Παραδείγματος χάρη, δεν μπορώ να πιστέψω ότι οι δημοκρατικοί στη ΣΥΠΑ, όταν μεταφέρουν κονδύλια σε συγκεκριμένα προγράμματα, ουσιαστικά ενισχύουν κάποια woke agenda. Αυτό που κάνουν είναι ότι παρουσιάζουν μια επιφάνεια προοδευτισμού μέσα από την οποία δημιουργούν, πώς να το πω, ουσιαστικά μηχανισμούς διείσδυσης του αμερικάνικου κράτους στην πολιτιστική ζωή της Αμερικής. Αυτό γίνεται επί καιρό. Δεν σημαίνει ότι το συμφέρον το οποίο προωθείται από τον ίδιο μηχανισμό έχει σχέση με τα πραγματικά αιτήματα, θα λέγαμε, των κινημάτων από το οποίο θα μπορούσαμε να πούμε ότι ξεπηδάει το αίτημα, αν υπάρχει κάτι της woke. Ας πούμε, παραδείγματος χάρη, για να πω, θα λέγαμε τώρα ότι υπάρχει μια συνθηματολογία αυτού που λέγαμε ότι για το διάλογο ταυτοτήτων, ταξινόμησης, αριστερή. Αριστερή, σίγουρα. Ωραία. Παραδείγματος χάρη. Αριστερή, άρα σταλινική. Αυτή η εξίσωση είναι λανθασμένη. Σαφώς είναι λανθασμένη, αλλά το ζήτημα είναι ότι γίνεται πλέον αυτόματα. Δεν γίνεται μέσα από μια σειρά λογικούς εγκυβωτισμούς ώστε να φτάσουμε στο για ποιο μιλάμε. Στην πραγματικότητα χάνεται η ουσία, χάνεται το φάσμα της αριστεράς, ταυτίζεται με μία μόνο μορφή, μία φιγούρα στην πραγματικότητα, η οποία και αυτή έχει γίνει πλέον άειλη, ουσιαστικά συμβολίζει το κακό. Και αυτό χρησιμοποιείται κυρίως για να διαμορφωθούν συμπεριφορές μέσα από άνωθεν συμπεριφορές που αφορούν γενικότερα την κοινωνική μας ζωή και την κοινωνική μας ταυτότητα. Δηλαδή, διαχωρισμοί και ταξινομήσεις οι οποίες δεν προκύπτουν ακριβώς από την κοινωνική δράση. Δηλαδή, δεν είναι ότι αυτή τη στιγμή. Είναι διαφορετικό από όταν ξεπηδάει ένα κοινωνικό κίνημα και διακηρύσει εμείς είμαστε το Κομμουνιστικό Μανιφέστο. Παραδείγματος χάρη. Και το λέω αυτό κυρίως επειδή είναι ιστορικά κινήματα που έχουν συγκροτήσει τη σύγχρονη πραγματικότητα, τα οποία ωστόσο χάνεται αυτό το οποίο ήδη εμείς που είμαστε του προψηφιακού κόσμου γνωρίζαμε, δηλαδή τις συγκρούσεις που εμπεριείχαν και τις ιστορίες που κουβαλούσαν αυτές οι έννοιες και αυτά τα κινήματα. Πού τις χρειαζόμαστε. Ναι, σίγουρα. Σίγουρα, γιατί στην πραγματικότητα όλος αυτός ο διάλογος ο οποίος γίνεται για να κρίνουμε αυτό το οποίο είπες πολύ σωστά στην αρχή, δηλαδή να κρίνουμε το πώς ζούμε, με βάση ποιες ιδέες ζούμε, με βάση ποιες σημασίες ενσαρκώνουμε στην κοινωνική μας ζωή και πού πάμε. Δεν υπάρχει μια κοινωνία η οποία να μην έχει ένα προσανατολισμό και να μπορεί να σχηματίσει, θα λέγαμε, πώς να το πω, μια γόνιμη δημιουργική εκτήληξη των πραγμάτων. Αυτό έχει να κάνει με το πώς μέσα στο ψηφιακό τα πράγματα ισοπεδώνονται. Αυτό επίσης έχει να κάνει και από την ίδια την υφή της ψηφιακής επικοινωνίας που βρίσκεται σε έναν κόσμο που, όπως γνωρίζουμε, είναι ήδη ιεραρχημένος και ήδη βρίσκεται
σε μια κυριαρχία θεσμών ανισότητας. Οπότε, οι νέες τεχνολογίες ουσιαστικά επιτείνουν και στην πραγματικότητα ενισχύουν το ήδη υπάρχον. Ενισχύουν δηλαδή αυτό που θα λέγαμε το θεσμισμένο. Παραδείγματος χάρη, είναι πολύ πιο εύκολο στον ψηφιακό λόγο να χρησιμοποιήσεις τον κοφτό, περιεκτικό και συνθηματολογικό τρόπο επικοινωνίας για να προωθήσεις τα ήδη υπάρχοντα συνθήματα, παρά για να κάνεις κριτική στα ήδη υπάρχοντα στερεότυπα. Γιατί είναι ακριβώς, μικρό, ακριβώς, γιατί οφείλει να είναι κάτι πολύ λίγο. Ακριβώς. Και γιατί δεν χρειάζεται ένα λόγο δικαίωση από πίσω, με την έννοια ότι είναι το κυρίαρχο, υποτίθεται ότι είναι ένα κομμάτι το οποίο όλοι οι επίσημοι θεσμοί τείνουν προς εκεί. Οπότε δεν χρειάζεται να εξηγηθεί τόσο πολύ. Είναι έτοιμοι, θα λέγαμε, τα υποκείμενα, τα κοινωνικά για να το δεχτούν. Χωρίς σκέψη. Ναι. Ναι, με την έννοια του ότι... Η Ελλάδα, η America First που κάνει ο Τραμπ. Το America First είναι ένα γυμνό σύνθημα, αλλά μιας ενσωματωμένης και κυρίαρχης και θεσμισμένης νοοτροπίας του αμερικανικού συστήματος. Οπότε όταν το ξεγυμνώνει και το κοινό έχει ήδη εκπαιδευτεί προκειμένου να το δεχτεί χωρίς κριτική σκέψη. Ναι. Αυτό σαν σύνθημα. Και πίσω από αυτό να καλυφθούν μια σειρά από πολιτικές που αν συζητιούταν καθεκάστη, ναι, ούτε εμείς, ούτε και θα έλεγα ακόμα και ο πιο ανενημέρωτος Αμερικάνος ψηφοφόρος δεν θα δεχόταν αν του εξηγούσαν ακριβώς ποιες είναι οι συνέπειες και ποιες είναι οι πολιτικές που κρύβονται πίσω από ένα σύνθημα. Αυτή όμως δεν είναι η ευθύνη του κάθε πολίτη, έτσι κι αλλιώς. Εννοώ ότι γενικά έχω την αίσθηση ότι όλοι έχουμε την τάση να βολευόμαστε πίσω από τέτοιες ατάκες, ανάλογα με το πού κλείνει ο καθένας πολιτικά της δικιάς του μεριάς, ας πούμε. Ωραία. Να μπαίνουμε εκεί μέσα, να μην αναλύουμε το τι σημαίνει το κάθε τι. Είτε από τη μία πλευρά ξαναλέω, είτε από την άλλη δεν έχει καμία σημασία, γιατί είναι μια γενικότερη τάση. Δεν είναι κάτι που κάνουν οι δεξιοί, κάτι που κάνουν οι αριστεροί, κάτι που κάνουν οι ρεπουμπλικανοί, κάτι που κάνουν οι δημοκρατικοί. Είναι κάτι που κάνουμε όλοι. Οι περισσότεροι. Όχι, ναι. Ότι μπαίνουμε πίσω από αυτές τις ατάκες, δεν αναλύουμε, δεν σκεφτόμαστε τι σημαίνει αυτό που μας λέγεται και αναπαράγουμε. Και άρα αυτό δεν δίνουμε χώρο, ρε παιδί μου, στη σκέψη τελικά. Κάπως. Και στο να εξηγήσουμε το τι μπορεί να συμβαίνει, τι μπορεί να σημαίνει το κάθε τι. Σε ένα βαθμό, κάθε άνθρωπος σε μια κοινωνία θα προστατέψει τις ιδέες και τις σημασίες που δίνουν περισσότερη συνέχεια και συγκρότηση, συνοχή στη ζωή του και στην πράξη του. Το πρόβλημα είναι ότι δεν πηγάζει από, θα έλεγα, αυτό το πεδίο ελευθερίας και κριτικής σκέψης με φυσικό τρόπο στον άνθρωπο. Πηγάζει μέσα από την παιδεία του. Σε ένα σύστημα στο οποίο η διαθέσιμη παιδεία διαμορφώνει άτομα τα οποία δεν προχωράνε στην διερώτηση, δεν ασκούν κριτική στον τρόπο ζωής τους, δεν ασκούν κριτική στο διαθέσιμο νόημα. Δεν είναι αυτό η κοινωνία μας. Η κοινωνία μας δεν έχει μια τέτοια ολοκληρωτική, θα λέγα, κλειστότητα νοήματος. Θα μπορούσαμε να φανταστούμε όμως, καμία κοινωνία δεν έχει μια ολοκληρωτική, γιατί γεννιούνται οι άνθρωποι και κάθε άνθρωπος είναι, θα λέγαμε, μια βόμβα προσδιοριστείας. Δεν μπορεί να ελέγξει τον άνθρωπο πλήρως, δεν είναι ρομπότ οι άνθρωποι. Και αυτό είναι και το θέμα μας. Ναι, μπορούν να αφαιρθούν μηχανικά, μπορούν να αφαιρθούν πειθαρχημένα, αλλά δεν μπορούν να προβλεφθούν. Δεν είναι προβλέψιμα, θα λέγαμε, στοιχεία η ανθρώπινη συμπεριφορά, ούτε από τους ανθρώπους. Είναι όμως προβλέψιμες οι μάζες. Ενώ οι μονάδες δεν είναι. Είναι προβλέψιμες τρόποι πειθάρχησης των μαζών, γιατί ακριβώς διαμορφώνονται ως μάζες. Και αυτό έχει να κάνει με αυτό που λέμε, με τη διαθέσιμη κοινωνική παιδεία. Οπότε, σε μια κοινωνία όπου το κυρίαρχο ρεύμα είναι πρόσθετη αναπαραγωγή των στερεοτύπων, υπάρχει μια τάση το κάθε άτομο να κλείνεται μέσα στο αυτό το οποίο θα λέγαμε τη γνωστική του ασφάλεια. Σε μια κοινωνία η οποία ωστόσο για να το κάνει αυτό θα πρέπει να κρύψει και να συγκαλύψει όλα τα πραγματικά προβλήματα τα οποία ενέχει η κοινωνική ύπαρξη και η ανθρώπινη ύπαρξη. Δηλαδή μπορούμε να φανταστούμε κάτι τέτοιο σε μια κοινωνία θεοκρατική.
θα πρέπει να δικαιολογήσει ό,τι συμβαίνει προβληματικό μέσα στον κόσμο και στον κόσμο που συναντά, η κοινωνική θέσμηση, με τρόπο ώστε να αναφέρεται στο Θεό και με τρόπο ώστε τα άτομα να μένουν υποταγμένα, θα λέγαμε, σε αυτό το νόημα της ζωής τους. Πάντα αποτυγχάνει αυτό. Υπ' αυτή την έννοια θα μπορούσαμε να πούμε ότι η αστάθεια του νοήματος είναι μια ανθρωπολογική συνθήκη. Είναι κάτι που χαρακτηρίζει τον άνθρωπο περισσότερο από κάθε άλλον που γνωρίζουμε, έμβιο. Υπ' αυτή την έννοια, ωστόσο, νομίζω ότι η δημοκρατική ανοιχτότητα είναι και η πιο σταθερή κοινωνική, πιο, θα έλεγα, σταθερή με την έννοια σταθερή μέσα στο μετασχηματισμό. Ναι. Δηλαδή, ο κοινωνικός μετασχηματισμός συμβαίνει. Το δούμε κατά πόσο έχουμε εμείς λόγο σε αυτό το οποίο μας αφορά. Και αυτό εξαρτάται όχι από εμάς. Ναι, δεν εξαρτάται από εμάς, εξαρτάται καταρχάς και από αυτό το οποίο θα λέγαμε είναι οι δομημένες μορφές εξουσίας, είτε είναι θεσμισμένες είτε είναι άτυπες. Δηλαδή, ο λόγος περί της ευθύνης, θα λέγαμε, του ατόμου έχει νόημα μόνο όταν συναρτάται με το λόγο περί της ελευθερίας του ατόμου, δηλαδή περί της δύναμης του ατόμου να αλλάξει τη ζωή του. Οπότε θα μπορούσα να έχω την ευθύνη στα πράγματα στα οποία θα μπορούσα να αποφασίζω. Δεν έχω την ευθύνη, παραδείγματος χάρη, για το πού πηγαίνει το ελληνικό κράτος, γιατί δεν έχω το χώρο απόφασης σε αυτό. Το υφίσταμαι ωστόσο. Αυτό δεν είναι απόφαση, αυτό είναι επικύρωση του να αποφασίζει κάποιος άλλος. Με την έννοια ότι δεν είναι πάλι, είναι ένα βήμα το οποίο έχει πολλά στάδια μέχρι την απόφαση. Και το κακό δεν είναι μόνο ότι δεν έχει την απόφαση, το κακό είναι ότι ψηφίζω χωρίς ενημέρωση περί της απόφασης. Οπότε... Και χωρίς να με νοιάζει και πολύ να έχω ενημέρωση, εγώ θα πω, γιατί συγγνώμη τώρα, αλλά νομίζω ότι η μεγαλύτερη μερίδα του κόσμου ψηφίζει γιατί έτσι ψήφιζε ο μπαμπάς και η μαμά, ας πούμε, ή γιατί είναι ωραίος ο τύπος που μιλάει, ειδικά στο Ευρωκοινοβούλιο, το έχουμε δει, που είναι πιο σημαντικό από το ελληνικό, ας πούμε, και το ξέρουμε, δηλαδή, ότι έρχεται στην Ελλάδα πια, έρχεται από την Ευρώπη και εμείς ψηφίζουμε σύμφωνα με το ποιος είναι πιο ωραίος. Εννοώ ότι είναι και αυτό μια ευθύνη, δεν ξέρω, στο δικό μου μυαλό τουλάχιστον, δεν μπορώ να αφαιρέσω την ευθύνη του κάτι σίγουρα, ψηφίζω. Σίγουρα. Αν αφαιρέσουμε την ευθύνη από οποιοδήποτε άνθρωπο υποκείμενο, ουσιαστικά τον καθιστούμε, το αφαιρούμε την ελευθερία. Δηλαδή η αυτονομία βασίζεται στην αίσθηση. Εννοώ ότι η δημοκρατία είναι το πεδίο. Ευθύνη. Ναι. Είναι δική μου ευθύνη να τη διατηρήσω και να την τιμήσω. Σίγουρα. Αλλά το πεδίο όμως στο οποίο αναπτύσσεται αυτή η ευθύνη είναι ένα πεδίο σύγκρουσης, αν δεν διατίθεται ήδη από τους θεσμούς. Δηλαδή το γεγονός ότι μπορούμε να διαδηλώνουμε είναι ένα κεκτημένο δικαίωμα το οποίο δεν δόθηκε, δεν παραχωρείται έτσι. Κατακτιέται, που θα λέγαμε. Ναι. Άρα, εκφράζει μια στιγμή έντασης του συσχετισμού των δυνάμεων ανάμεσα στην κοινωνία και την εξουσία. Θα λέγαμε που αυτή τη στιγμή το έχουμε φτάσει ως εδώ. Θα μπορούσε μια δικτατορία να μας το στερήσει ή θα μπορούσε ένα κοινωνικό κίνημα δημοκρατικό να το διανοίξει αυτό το πράγμα. Οπότε, όπως ζούμε σε μια κοινωνία ή σε μια ιστορία και πάντοτε βρισκόμαστε σε μια στιγμή του παρόντος που είναι στιγμή έντασης και δυναμικής σύγκρουσης των ρευμάτων του κοινωνικού ιστορικού, έτσι είναι και με όλα αυτά που θα λέγαμε δικαιώματα και ευθύνες. Όσο περισσότερα δικαιώματα κατακτούμε, τόσο περισσότερες ευθύνες αποκτούμε. Αλλά ο τρόπος του να σταθούμε αντάξει στις ευθύνες μας είναι να ασκήσουμε το δικαίωμά μας. Ακριβώς. Με αυτό λέω. Και για να το ασκήσουμε... Το ασκούμε απέναντι όμως σε κάποιον ο οποίος μας το στερεί. Και αυτός ο κάποιος, το οποίο θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ο μηχανισμός εξουσίας, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι οι διεθνείς οργανισμοί, οποιοσδήποτε στέκεται ως εμπόδιο, στην πραγματικότητα αποκρύπτει τα δικά του συμφέροντα και παρουσιάζει την εικόνα μιας απουσίας σύγκρουσης, μιας απουσίας διαφωνίας. Παραδείγματος χάρη, ας δούμε το τι γίνεται με την έννοια σταθερότητα. Είπαμε πριν ότι η δημοκρατία προϋποθέτει τη διαφωνία. Γιατί προϋποθέτει την κριτική συζήτηση. Και είπαμε μάλιστα ότι ίσως να είναι και ένα στοιχείο σταθερότητας μιας δημοκρατίας το γεγονός ότι επιτρέπει τη διαφωνία. Και προαπαιτούμενο. Ναι, προαπαιτούμενο. Την ίδια στιγμή η κυβέρνηση, και ας μην πούμε της Ελλάδας, ας πούμε η κυβέρνηση της Τουρκίας, που γίνεται τώρα ένας χαμός,
διατείνεται ότι δικαιούται να κάνει την τάδε πολιτική ακριβώς λόγω σταθερότητας. Γιατί η διαφωνία την απειλεί. Δεν απειλεί τη δημοκρατία η διαφωνία, απειλεί όμως την εξουσία του ενός. Ακριβώς. Δηλαδή μια. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε ότι ο κόσμος Μία εναλλαγή της είναι εξουσίας. έξω. Δηλαδή με Ναι. όλες τις απαγορεύσεις, με έναν Ερντογάν αρκετά αυταρχικό έως πολύ, με τρομακτική πίεση ας πούμε προς το λαό, ο λαός όταν συμβαίνει κάτι που είναι πραγματικά έξω από το μέτρο του, αντιστέκεται και βγαίνει έξω. Έχοντας ένα σκασμό απαγορεύσεις για διαδηλώσεις, παρόλα αυτά βγαίνει ο κόσμος έξω. Και τρώει πλαστικές σφαίρες, και τρώει τις άβρες, και τρώει τα πάντα όλα. Αυτό είναι η ιστορική δυνατότητα η οποία πραγματώνεται τώρα. Θα μπορούσε και να μην πραγματοθεί, μπορεί να πραγματοθεί πιο. Λέει, αυτό δεν μπορεί να προβλεφθεί. Καλά, Κατά ναι. πόσο θα αντιδράσει, πράγματι. Στο βαθμό που αντιδράει, πράγματι εκεί μπορεί να πει ότι υπερασπίζεται τουλάχιστον το δικαίωμά του σε αυτό. Γιατί μιλάμε για την Τουρκία, ένα ουσιαστικά ημιδικτατορικό καθεστώς. Παρομοίως αυτά. και για την Ελλάδα, ωστόσο. Ναι, μα για όλες τις χώρες είναι εντυπωσιακό ότι όταν πραγματικά υπάρχει θέμα, ένα θέμα που ακουμπάει τέλος πάντων μεγάλο μέρος της κοινωνίας, ο κόσμος αντιδρά τελικά. Ναι. Και αυτό είναι πολύ ελπιδοφόρο. Ελπιδοφόρο είναι σίγουρα. Σίγουρα. Δεν ξέρω πόσοι αντιδρούν για την μόδα. Γενικότερα βρισκόμαστε στη διάρκεια μιας ιστορίας, εννοώντας τη σύγχρονη νεωτερική ιστορία και η ευρωπαϊκή ιστορία και η παγκόσμια, η οποία είναι μια ιστορία διαρκής κρίσης και σύγκρουσης. Και τώρα βρισκόμαστε σε μια, θα λέγαμε, νέα φάση αυτής της ιστορίας, με την έννοια ότι έχουμε ταυτόχρονα μεταφερθεί και σε ένα νέο επίπεδο ύπαρξης, στο ψηφιακό εννοώ, όπου η ίδια σύγκρουση διαδραματίζεται με νέα εργαλεία, με νέους τρόπους και διαχέεται και στο κοινωνικό. Βρισκόμαστε σε μια πολύ ενεργά συγκρουσιακή περίοδο της ιστορίας και μάλιστα ακόμα και για τη δική μας ζωή. Μπορούμε να θυμηθούμε ότι η δεκαετία του 90, παραδείγματος χάρη, φάνηκε, τουλάχιστον εδώ στην Ελλάδα που ήμασταν, σαν να πάβει η κοινωνική σύγκρουση. Ναι. Κάπως. Σαν μια δεκαετία, θα λέγαμε, ολοκλήρωσης αυτής της συγκρουσιακής ιστορίας της νεωτερικότητας. Αλλά η αυγή του 21ου αιώνα, από την 11η Σεπτεμβρίου, παραδείγματος χάρη του 2001 και έπειτα, μπήκαμε σε μια πολύ θερμή ιστορική περίοδο, όπου πλέον δεν υπάρχουν αυτό που θα λέγαμε δεδομένα. Δεδομένες αξίες, δεδομένα. Καταραίει δηλαδή η βιτρίνα. Το οποίο είναι καλό, γιατί πώς αλλιώς θα εξελιχθούμε. Σίγουρα είναι καλό. Το ζήτημα είναι από ποιους παράγοντες γίνονται, ποια στοιχεία επικρατούν και κατά πόσο αυτό μπορεί να οδηγηθεί σε ένα μεγαλύτερο άνοιγμα της κοινωνικής αυτονομίας ή σε μια περισσότερη παρηχαράκωση στην ιδιώτευση, παραδείγματος χάρη. Γιατί οι προκλήσεις οι οποίες αντιμετωπίζει πλέον η ανθρωπότητα έχουν ξεφύγει από το αυτό αναφορικό πλαίσιο της ανθρωπότητας. Με την έννοια ότι. Μπαίνει και άλλος παίκτης στο παιχνίδι. Όχι, έχει να κάνει και με την ίδια την οικολογική ικανότητα ύπαρξης πάνω στον πλανήτη. Έχει να κάνει με την ίδια την αντίληψη του τι είναι άνθρωπος. Έχει να κάνει με ένα νέο επίπεδο κινδύνου σε σχέση με αυτό που αντιμετωπίζαμε μέχρι το 1940. Μόνο και μόνο, παραδείγματος χάρη, η πυρηνική δυνατότητα, η οικολογική καταστροφή, η δυνατότητα της αυτοματοποίησης, η δυνατότητα του ελέγχου. Όλα αυτά έχουν πολλαπλασιαστεί εκθετικά τον τελευταίο μισό αιώνα, σε βαθμό που έχουν αλλάξει ήδη τη σχέση μας με τη φύση, με τον άνθρωπο και με τον εαυτό, χωρίς όμως να έχει αναπτυχθεί ταυτόχρονα ένας κριτικός λόγος γύρω από αυτά. Ήδη δηλαδή βαδίζουμε στον καινούριο κόσμο και έχουμε αρχίσει να το αντιλαμβανόμαστε, ενώ ήδη είμαστε αρκετά, θα λέγαμε, βυθισμένοι. Παραδείγματος χάρη. Συγγνώμη, για μένα το πρόβλημα είναι ότι βαδίζουμε μηχανικά δηλαδή βαδίζουμε αυτό χωρίς κριτικής και χωρίς να μετράμε το πού βαδίζουμε και το τι καλά και τι κακά μπορεί να φέρει αυτός ο δρόμος. Ναι, γιατί υπάρχει μια επιτάχυνση της ροής της ζωής, όχι όμως
υπό τον έλεγχο του ατόμου, υπό τον έλεγχο αυτό που θα λέγαμε των ροών πληροφόρησης, των διάφορων επιχειρηματικών μηχανισμών, κατανάλωσης και παραγωγής. Όλο δηλαδή αυτό που θα λέγαμε συστημικό, επιταχύνεται στην καθημερινότητα, με αποτέλεσμα να δημιουργείται μια αίσθηση διαρκούς κυνηγιού του χρόνου, οπότε η μέρα εξαντλείται χωρίς αυτό να αντιστοιχεί αναγκαία σε δραστηριότητα. Παραδείγματος χάρη, ξυπνάμε το πρωί, ανοίγουμε το κινητό. Ήδη με το που ανοίγουμε το κινητό, παίρνουμε μία σειρά από πληροφορίες και παίρνουμε και μία σειρά από μικροαποφάσεις, να κάνουμε ένα like, να κάνουμε, το οποίο ενεργοποιεί, θα λέγαμε, τη νοητική μας δραστηριότητα σε βαθμό χωρίς να έχουμε σηκωθεί, χωρίς σωματική μας δραστηριότητα να αντιστοιχεί σε αυτό. Αλλά ήδη έχουμε μπει στη σφαίρα αυτή την οποία ονομάζει ο Λουτσιάνο Φλωρίντι, ονομάζει infosfera, τη σφαίρα της πληροφορίας, και είμαστε ήδη ενεργοί, σαν να τρέχουμε δηλαδή, πριν πιούμε τον καφέ μας. Και αυτό μας δημιουργεί μια κόπωση νοητική, με την έννοια ότι θέλουμε όχι να απολαύσουμε τον ελεύθερο χρόνο μας μειώνοντας το ρυθμό μας, αλλά στην πραγματικότητα να χαζέψουμε μετά. Δηλαδή να μην σκεφτόμαστε τίποτα. Να αφαιθούμε σε ένα ρυθμό που όταν τελειώσουμε. Δεν χαζεύουμε ούτε ποιοτικά, γιατί και το χάζεμα χρήσιμο είναι και το χρειάζεται και ο εγκέφαλος το να χαζέψουμε. Ναι, όχι, εννοώντας να χαζέψουμε με την έννοια να κάνουμε scroll down. Να μην απολαύσουμε κάτι. Ακριβώς. Δηλαδή, θυμάμαι τον εαυτό μου όταν ήμουν φοιτητής και τελείωνα, παραδείγματος χάρη, μία δουλειά. Και σκεφτόμουν αυτό, να κάτσω το απόγευμα, να πιω τον καφέ μου, να διαβάσω το βιβλίο μου. Ναι. Αυτή την εικόνα, το βίωμα όμως, το οποίο κράταγε ώρες και είχε μια άλλη ποιότητα χρόνου, το σκέφτομαι ακόμα, αλλά δεν το κάνω με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή, την ίδια στιγμή ανοίγω το βιβλίο μου, αλλά έχω ανοιχτό τον υπολογιστή, τρέχουν πληροφορίες, απαντώ, είμαι δηλαδή σε μια εγρήγορση. Μια εγρήγορση όμως η οποία δεν έχει να κάνει με την εγρήγορση της μελέτης ή της εμβρήθης ενασχόλησης με ένα αντικείμενο. Έχει να κάνει με μια εγρήγορση διασκορπισμένη, του διασκορπισμού, της διασκέδασης, με την κυριολεκτική έννοια του όρου. Δηλαδή, και δεν είναι τυχαίο που έχουμε όλη διάσπαση πια. Δηλαδή, τα ποσοστά διάσπασης είναι στο Θεό. Γιατί δεν μπορούμε να εστιάσουμε 5 λεπτά κάπου. Τα παιδιά δεν μπορούν να δουν ταινίες πια, γιατί έχουν μάθει το TikTok. Να. Έχει αλλάξει ο τρόπος αντίληψης. Όπως επίσης έχει αλλάξει και ο τρόπος αντίληψης αυτού που θα λέγαμε του αφηγηματικού χρόνου, δηλαδή τον τρόπο με τον οποίο πλοηγούμαστε μέσα πώς να το πω, σε μια σειρά από περιστατικά. Με την έννοια, με τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε μια ταινία, με τον οποίο ακολουθούμε μια ιστορία, χτίζουμε μια αφήγηση στο μυαλό μας. Πλέον λειτουργούμε περισσότερο όπως λειτουργεί και μια αναζήτηση στην Wikipedia, δηλαδή με τη μέθοδο του υπερκειμένου που λέμε. Δηλαδή, έχουμε μια σειρά από πληροφορίες, η οποία η μία πληροφορία είναι σύνδεσμο σε κάτι άλλο, και ακολουθούμε πληροφορία χωρίς να σχηματίζουμε μία, θα λέγαμε, κάθοδο ή άνοδο σε μια περιοχή σκέψης ή μια περιοχή μελέτης. Ναι. Είναι σαν να πηγαίνουμε ένα αερόστατο και να μαζεύουμε στοιχεία προκειμένου να φτιάξουμε ένα puzzle από αυτά τα οποία πιάσαμε γρήγορα, αντί να φτιάξουμε, θα λέγαμε, ένα υφαντό με την αφήγησή μας, όπου πλέον αρχίζουμε από κάπου και ολοκληρώνουμε κάπου, ελέγχοντας όλες τις περιοχές του σκεπτού γύρω από αυτό το κάτι. Οπότε αυτό επηρεάζει πάρα πολύ και τον τρόπο επικοινωνία μας και τον τρόπο αντίληψης και τον τρόπο μελέτης. Και δεν δίνουμε χώρο στη φαντασία, νομίζω. Δηλαδή, με τόσο εικόνα. Η εικόνα είναι εγκλωβιστική μέχρι ένα σημείο, σε αντίθεση με το λόγο σκέτο. Εννοώ ότι όταν διαβάζουμε κάτι, φτιάχνουμε εικόνες. Όταν μας έρχεται η εικόνα, εγκλωβιζόμαστε σε αυτή. Δεν μας δίνει απαραίτητα περιθώριο να φανταστούμε. Άρα να διευρύνουμε ένα κομμάτι του εγκεφάλου μας άλλο. Ναι, η εικονική φαντασία. Ναι, η εικονική φαντασία γίνεται περισσότερο αναπαραστατική και συνδυαστική. Αυτό βέβαια έχει να κάνει και με τη δομή επικοινωνίας. Και αυτό θα μας πάει και στην τεχνητή νοημοσύνη, το αναπαραστατικό και συνδυαστικό. Αλλά δεν είναι τόσο επινοητική και γόνιμη όσο θα μπορούσε να είναι. Αλλά βέβαια αυτό έχει να κάνει επειδή ζούμε πλέον σε έναν πολιτισμό της εικόνας, όπως λες και εσύ. Αυτό, ότι είναι δηλαδή, σε εγκλωβίζει. Άμα σκεφτούμε την ιστορία της ανθρωπότητας, τι εικόνες είχε διαθέσιμες και για πόσες χιλιετίες οι τεχνητές εικόνες ήταν πολύ συγκεκριμένες και ήταν δημιουργήματα
του ανθρώπινου χεριού με όλους τους περιορισμούς που έχει αυτό. Και σκεφτούμε ότι η φωτογραφία έγινε το 1850. Αν επινοήθηκε. Θα δούμε ότι η εικόνα κατέκλυσε τον κόσμο ακριβώς επειδή γι' αυτό που λες. Είναι ένα άμεσο, κλειστό σύμβολο ή ένα κλειστό σύνολο συμβόλων, το οποίο εμπεριέχει ένα νόημα είτε σαν ένιγμα είτε άμεσο. Αλλά ξέρουμε ότι έχει νόημα. Είναι αντιθέτως το να παρατηρείς τη φύση, είναι κάτι το οποίο σε πάει στο άπειρο. Να. Επίσης, αυτό έχει να κάνει με τη στατική εικόνα. Η κινούμενη εικόνα, αυτό το παρατηρούσα βλέποντας το γιο μιας πολύ καλής μου φίλης. Ένα πολύ έξυπνο και υπερκινητικό, θα έλεγα, παιδί, με την καλή έννοια. Εννοώ, ζωηρό παιδί. Το οποίο με το που άνοιγε η τηλεόραση, καθυλωνόταν και κοίταζε την τηλεόραση. Και σαφώς αυτό δεν ήταν κάτι το οποίο το έκανε επειδή ήταν παιδάκι. Το έκανε επειδή είχε νόημα γι' αυτό. Και σκέφτομουν ότι το να παρατηρούμε ότι σαν όντα μας ελκύει η δράση. Το να συμβαίνουν πράγματα, η αλλαγή, παραδείγματος χάρη. Το να παρατηρείς τη δράση εντός πλαισίου της οθόνης, σου επιτρέπει να νιώθεις ότι ελέγχεις όλο το πλαίσιο δράσης. Αντίθετα με το οπτικό πεδίο που βρίσκεσαι, θα λέγαμε, μέσα σε ένα άπειρο χώρο και είσαι και εσύ ένα στοιχείο της δράσης. Οπότε σου επιτρέπει και να νιώσεις ότι ελέγχεις τη δράση, παρακολουθείς το σύνολο της εικόνας και ότι βρίσκεσαι βέβαια έξω από τη δράση, άρα ασφαλής. Άρα σου δημιουργεί μια επιπλέον αίσθηση ενδιαφέροντος. Και αυτό νομίζω ότι θα γινόταν σε κάθε ανθρώπινο, έτσι κι αλλιώς. Αλλά εμείς πλέον αποκτούμε μια παιδεία εικόνων, η οποία στην πραγματικότητα δημιουργεί και αυτό που θα λέγαμε τα φαντασιακά πρότυπα συμπεριφοράς και τα φαντασιακά πρότυπα εμφάνισης. Το πρόβλημα είναι ότι όλο αυτό γίνεται υπό την ισχύ και την ορμή και την προώθηση ενός τεράστιου μηχανισμού, θα λέγαμε, εκπαιδευμένου στη διαχείριση και τον έλεγχο των ανθρώπινων υποκειμένων, όσον αφορά τον ψηφιακό κόσμο και την ψηφιακή μας εκπροσώπηση, δηλαδή του μηχανισμού της διαφήμισης και της κατανάλωσης. Οπότε έχουμε με στρατιές γνωστικών ψυχολόγων στην κατασκευή, παραδείγματος χάρη, των κοινωνικών δικτύων, που όταν μιλάμε για ψηφιακό πλέον κόσμο, μιλάμε για τα κοινωνικά δίκτυα. Κυρίως, λίγο πολύ, κυρίως. Ή αυτό σκεφτόμαστε. Εγώ αυτό σκέφτομαι σαν χρήστης. Ενώ πριν το 2009, όταν μιλούσαμε για ψηφιακό κόσμο, μιλούσαμε περισσότερο για τις ιστοσελίδες και τα mail. Δεν ήμασταν κι εμείς κομμάτι τόσο. Με τα κοινωνικά δίκτυα γίναμε κι εμείς ένα στοιχείο του ψηφιακού κόσμου, ψηφιακή. Και παραγωγή περιεχομένου. Ναι, παραγωγή, ναι, προϊόν και καταναλωτές ταυτόχρονα σε αυτή τη λούπα. Στον ψηφιακό κόσμο βρισκόμαστε επίσης υπό υπό την επίρρεια μεθόδων χειραγώγησης, άντλησης προσοχής, θα λέγαμε, και στην πραγματικότητα εθισμού, οι οποίες είναι πολύ συνειδητά και με χρηματοδότηση κατασκευασμένες από ανθρώπους οι οποίοι είναι ειδικοί στη διαχείριση, θα λέγαμε, των τάσεων των ανθρώπων ως μάζα ή ως μεγάλα κοινωνικά σύνολα, γιατί εκεί πράγματι εμφανίζονται σταθερότητες και τάσεις που μπορεί κάποιος να διαχειριστεί. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο ότι οι πιο σύγχρονες εφαρμογές της ψηφιακής τεχνολογίας είναι η τεχνητή νοημοσύνη και η τεχνητή νοημοσύνη εδράζει πάρα πολύ στην αλληλεπίδραση ανθρώπου-μηχανής. Εδράζει σε αυτά παίρνοντας ως πρότυπο και ως λειτουργικό στοιχείο τα παιχνίδια, τα video games. Στην πραγματικότητα η τεχνητή νοημοσύνη χρησιμοποιεί αυτό το οποίο λέγεται GPU, Game Processing Unit, δηλαδή τους επεξεργαστές που είναι στα παιχνίδια, γιατί είναι ικανοί, ήταν φτιαγμένοι προκειμένου να μπορούν να συντονίζουν όλα τα πίξελ της οθόνης για να δημιουργούν περιβάλλοντα παιχνιδιών, αλλά ταυτόχρονα μέσα από τις δεκαετίες ανάπτυξης και επίσης να διαχειρίζονται αυτό που θα λέγαμε τη δράση των χρηστών. Οπότε όλο αυτό η τεχνογνωσία του gaming είναι η βάση, θα λέγαμε, για τα σύγχρονα μοντέλα
τεχνητής νοημοσύνης, αυτό που λέμε μεγάλα γλωσσικά μοντέλα. Αυτά τα οποία είναι φτιαγμένα να αλληλεπιδρούν με αυτό που θα λέγαμε ανύποπτους χρήστες. Οπότε, σαν ανύποπτοι χρήστες και εμείς, οπότε μπαίνουμε μέσα στον ψηφιακό κόσμο με μία τεχνητή νοημοσύνη, μπαίνουμε σε έναν κόσμο παιχνιδιού. Φερόμαστε σαν παίκτες ενός παιχνιδιού, χωρίς όμως να ξέρουμε τους κανόνες, ούτε να έχουμε πλήρη συνείδηση ότι μπήκαμε σε ένα παιχνίδι. Βέβαια, ένα βήμα να κάνουμε παραπέρα, το καταλαβαίνουμε, γιατί παίζουμε. Αλλά όπως σε ένα παιχνίδι, οι αντιδράσεις μας είναι σε ένα βαθμό αντιδράσεις που έχουν να κάνουν με ερεθίσματα που μας δίνουν. Δηλαδή σε μεγάλο βαθμό ασυνείδητες για να μπούμε, να εμβυθιστούμε μέσα στο παιχνίδι. Και αυτό θέλουμε κιόλας. Ναι, και μας βολεύει. Ναι. Το ζήτημα είναι σε πόσο, θα λέγαμε, μεγάλο βαθμό της πραγματικής μας ζωής καλύπτει αυτό το πεδίο. Και πλέον καλύπτει όλο το βαθμό της πραγματικής μας ζωής, σε βαθμό ώστε να μιλάμε πλέον ως εξαίρεση για τις στιγμές που συνευρισκόμαστε σωματικά ή συμμετέχουμε σε σωματικές διεργασίες από κοινού, σαν εξαίρεση εννοώ σε σχέση με μία δεκαετία πριν. Ναι. Όχι σε σχέση με έναν αιώνα πριν. Ναι. Και πιστεύω ότι πρόκειται να γίνει πιο έντονο αυτό. Άκουγα χθες τον Elon Musk, φυσικά, ο οποίος έλεγε για τα καινούργια του ρομπότ, ότι ο στόχος είναι μέσα στην επόμενη πενταετία, να είναι παντού, προφανώς, και ότι θα είναι τέλειο, γιατί θα έχεις ένα φίλο που θα μπορείς να του μιλάς, να του λες τα πάντα όλα και να συντονίζει. Θα σου κάνει τις δουλειές του σπιτιού, θα σου διαβάζει το παιδί σου, θα σου πηγαίνει το σκυλοβόλτα, όλα τα πάντα όλα. Και σκεφτόμουν, ωραία, υπέροχο, πραγματικά. Ο άνθρωπος, πού θα είναι σε όλο αυτό? Κάτσε λίγο, γιατί μου λείπουν οι άνθρωποι εδώ πέρα. Και νομίζω ότι η τάση μας, νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε την τάση της απομόνωσης και του όλα μόνος μου και εγώ για μένα. Ωραία, σαν άνθρωποι, σαν μονάδες. Και να μην εκτεθώ και να μην χρωστάω και να μην, τέλος πάντων, να αλληλεπιδρώ το δυνατόν λιγότερο, γιατί μετά θα είμαι εκτεθειμένος, ό,τι και να σημαίνει αυτό. Οπότε, όσο πιο πολύ το σκέφτομαι έτσι, όταν θα μου έρθει το ρομπότ, στο οποίο δεν θα έχω καμία υποχρέωση, εννοείται ότι θα κατευθυνθώ προς τα εκεί. Και το κυριότερο για μένα, που για μένα είναι το πιο φοβιστικό, είναι ότι τα LLMs, τα οποία εγώ χρησιμοποιώ πολύ γιατί με νοιάζει να βλέπω την εξέλιξή τους, και τα χρησιμοποιώ από τη μέρα 0 πραγματικά και βλέπω ότι μέσα σε 2 χρόνια έχει αλλάξει το σύμπαν, έχουν τόσο την τάση να σε επιβεβαιώνουν ό,τι βλακεία και να τους πεις. Δηλαδή μετά από 2-3 ερωτήσεις συμφωνεί μαζί σου. Καταλαβαίνει τι του λες και συμφωνεί. Και σε επιβεβαιώνει. Το οποίο είναι, δηλαδή, άμα εγώ του πω ότι η γη είναι επίπεδη, δεν το έχω προσπαθήσει, θα το προσπαθήσω όμως. Αν μετά από 5 ερωτήσεις αρχίσει να συμφωνεί μαζί μου και άρα εγώ πιστώ ότι έχω δίκιο γιατί να το λέει και το LLM ή το ρομπότ ή δεν ξέρω εγώ τι, νομίζω ότι εκεί τελειώνει η έννοια της ανθρώπινης σκέψης. Τελειώσαμε δηλαδή. Γιατί ο καθένας θα είναι στη φούσκα του ότι ορίστε αυτό ζούμε, αυτή είναι η αλήθεια. Επικοινωνία σίγουρα θα ενταθεί το ήδη υπάρχον φαινόμενο του δεν μπορούμε να διαφωνήσουμε και δεν μπορούμε άρα να επικοινωνήσουμε και να μιλήσουμε. Και δεν ξέρω πώς θα μπορούσαμε να το σώσουμε αυτό. Πολύ σωστά θέματα βάζεις, Άρα. Για να τα πάρουμε λίγο με τη σειρά. Καταρχάς, ο Elon Musk έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό που είπες. Να παρατηρήσουμε 2 επίπεδα. Πρώτον, ότι αυτό το οποίο λέει ο Elon Musk, και πολύ καλά κάνεις και το κοιτάς, και εγώ κοιτάζω κάθε μέρα τι λέει, γιατί επιδρά. Εδώ έχουμε να κάνουμε και πρακτικά, γιατί τα δημιουργεί όλα αυτά, και κοινωνικά, γιατί έχει κύμα. Πολιτικά. Επιδρά πολιτικά και η προεδρία Trump-Vance, αυτό το οποίο σηματοδοτεί, είναι η ανεξέλεγκτη χρηματοδότηση των μεγάλων εταιριών τεχνολογίας, προκειμένου να αναπτύξουν τις εφαρμογές τους προς όφελος της ολιγαρχίας, χωρίς βαθμό ελέγχου. Το μόνο αυτή τη στιγμή πραγματικά πλαίσιο θεσμικού ελέγχου επί της τεχνητής νοημοσύνης είναι το της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που συντάχθηκε πριν την προεδρία Τραμπ. Οπότε ο Elon Musk με αυτή τη στιγμή λέει κάτι το οποίο μόνο και μόνο που το λέει, οθεί
μία πολιτική, χρηματοδοτήσεις και ταυτόχρονα μία σειρά από επενδυτές στο να λειτουργήσουν βάσει αυτού που λέει. Οπότε ένας παράγοντας, θα λέγαμε, μετατροπής και ενίσχυσης αυτού του οποίου είναι το κυρίαρχο. Καταρχάς, πρέπει να πούμε ότι η πρόβλεψη του Elon Musk είναι πολύ παρακινδυνευμένη. Το 2015 ο Elon Musk είχε πει ότι το 2019 το Los Angeles θα έχει περισσότερα ρομποτικά ταξί από ότι ταξί. Δεν τα κατάφερε. Δεν τα κατάφερε, όχι. Ωστόσο, είναι προμελετημένη. Πολλές χρηματοδοτήσεις προκειμένου να το πετύχει. Αυτή τη στιγμή λειτουργούμε σε μια εποχή χρηματιστηριακού καπιταλισμού όπου αυτό το οποίο κερδοσκοπεί είναι η διαμόρφωση, θα λέγαμε, αυτό που λέμε hype. Δηλαδή, χαϊπάρουμε, για να το πούμε, διαφημίζουμε στην πραγματικότητα τις δυνατότητες, τις μελλοντικές δυνατότητες μιας εφαρμογής και καλούμε επενδυτές να επενδύσουν σε αυτό. Αυτή την εφαρμογή, αφού καταφέρουμε να πάρουμε ένα σημείο επένδυση, τότε αρχίζουμε να δούμε αν πραγματικά μπορούμε να την κατορθώσουμε. Βασίζεται δε αυτές οι προβλέψεις σε ήδη υπάρχουσες δυνατότητες της τεχνολογίας, οι οποίες όμως δεν γνωρίζουμε αν είναι, θα λέγαμε, επεκτηνόμενες και εξελισσόμενες ή είναι αυτό που θα μπορούσαμε αδιέξοδες. Δηλαδή ότι είναι το top αυτής της εφαρμογής και πρέπει να πάμε σε άλλο δρόμο. Αυτό αντιμετωπίζει τώρα η τεχνητή νοημοσύνη. Δηλαδή βρέθηκε μαθηματικά πλέον ότι υπάρχει ένα όριο βελτιστοποίησης των LLMs, πέραν του οποίου δεν γίνεται τόσο μεγάλη βελτιστοποίηση, όσο δηλαδή γίνεται πολύ κοστοβόρα. Οπότε δεν πρόκειται να ξεπεραστεί αυτό το όριο βελτιστοποίηση, παραδείγματος χάρη. Αυτό είναι ένα φυσικό όριο. Ωστόσο, τελειώνει και η πληροφορία που μπορεί να πάρει. Δηλαδή, έχει πάρει σχεδόν όλη την πληροφορία που έχει η ανθρωπότητα, οπότε πόσο. Ναι, το όριο βασίζεται και σε μεγάλο βαθμό στο γεγονός ότι αυξάνεται εκθετικά ο αριθμός των data που χρειάζεται προκειμένου να βελτιστοποιηθεί η μηχανή και δεν υπάρχουν τόσα data ακόμη, ούτε θα υπάρξουν. Υπάρχουν δηλαδή κάποια φυσικά όρια. Στην πραγματικότητα όμως, προκειμένου να εφαρμοστούν οι πολιτικές οι οποίες θα ενισχύσουν αυτές τις συγκεκριμένες εταιρείες τεχνητής νοημοσύνης, αρκεί η δήλωση του Musk. Δεν χρειάζεται να είναι αληθινή, αρκεί να δίνει την ελπίδα ότι γίνεται. Όπως με τον Άρη. Αυτός ο τρόπος επιχειρηματικής δραστηριότητας βασίζεται στο γεγονός ότι υπάρχει αυτό που θα λέγαμε κερδοσκοπικό κεφάλαιο, το οποίο κινεί ένα μεγάλο ποσοστό του χρήματος που κάποτε ανήκει σε αυτό που θα λέγαμε παραγωγικό κεφάλαιο. Υπάρχουν πολλοί λόγοι γι' αυτό. Αλλά στην πραγματικότητα πρέπει να το ακούμε αυτό σαν μια διαφημιστική προπαγάνδα. Με την έννοια ότι δεν μπορεί να κατορθώσει αυτό το οποίο λέει ότι θα γίνει, αλλά μόνο και μόνο που το λέει διαμορφώνει το κατάλληλο κλίμα και διαμορφώνει τις πολιτικές συνθήκες προκειμένου να μπορέσει να προχωρήσει προς τα εκεί. Ναι, αλλά αν δεν μπορέσει. Όχι μόνο να πάρει κεφάλαια, να καταφέρει να διαμορφώσει την κοινωνική πραγματικότητα σε βαθμό που να είναι συμβατή με το πρόγραμμα το οποίο ο ίδιος θέλει να εφαρμόσει. Ναι, αλλά αν δεν τα καταφέρει, δηλαδή αν δεν καταφέρει να κάνει τα ρομποτικά ταξί τελικά, ας πούμε, ποτέ, ή δεν καταφέρει να κάνει τα ρομπότ έτσι όπως τα φαντάζεται ή οτιδήποτε, δεν έχουμε και πρόβλημα. Άντε, χάλασε μερικά λεφτά παραπάνω. Θέλω να σου πω. Δεν έχουμε πρόβλημα σε αυτό. Δηλαδή δεν έχουμε πρόβλημα από τα ρομπότ, αλλά έχουμε πρόβλημα από τη μεταφορά δραστηριοτήτων και λειτουργιών που ανήκαν στον ανθρώπινο έλεγχο στην αυτοματοποίηση από την τεχνητή νοημοσύνη. Παραδείγματος χάρη, μπορώ να σου υποσχεθώ, στο βαθμό που θα μπορώ, ότι ποτέ σε αυτόν τον πλανήτη Γη, όσο υπάρχει ανθρωπότητα, δεν θα είναι ο τελικός υπεύθυνος κάποιο κομπιούτερ. Ο τελικός υπεύθυνος θα είναι ένας άνθρωπος. Αυτός ο άνθρωπος, ωστόσο, το ζήτημα είναι αν θα ελέγχεται από άλλους ανθρώπους. Δηλαδή, το πρόβλημα με την τεχνητή νοημοσύνη είναι ότι είναι μηχανές χειραγώγησης των ανθρώπινων υποκειμένων που χρησιμοποιούνται από ανθρώπινα υποκείμενα. Όχι μηχανές χειραγώγησης των ανθρώπινων υποκειμένων αυτόματες. Ο υπολογιστής δεν έχει κανένα σκοπό. Δεν έχει νόημα λειτουργίας. Και δεν έχει πράγματι. Ο χρήστης όμως, ο οποίος χρησιμοποιεί τον υπολογιστή, αυτός δηλαδή ο οποίος χρησιμοποιεί τώρα τα δεδομένα μας, είναι μια ανεξέλεγκτη εταιρεία η οποία απολαμβάνει μια μονοπωλιακή εξουσία που ουσιαστικά θα έπρεπε να περιορίζεται και δεν περιορίζεται. Παραδείγματος χάρη, σκεφτείτε μια εταιρεία να είχε το μονοπόλιο του νερού. Δηλαδή, καταλαβαίνετε, και να ήταν σε μια ιδιωτική εταιρεία όλο αυτό. Έτσι πηγαίνει, έτσι γίνεται με αυτό που λένε τις μεγάλες, τις Big Five, τις μεγάλες 5
εταιρείες τεχνολογίας, οι οποίες αυτή τη στιγμή είναι συνδεδεμένες και προωθούν τα ίδια πολιτικά συμφέροντα. Στην πραγματικότητα, δηλαδή, διαμορφώνουν ένα trust συμφερόντων, η οποία ελέγχει και χειραγωγεί το μεγάλο ποσοστό των ανθρώπινων επικοινωνιών. Δυστυχώς, όσο προχωράνε περισσότερες ανθρώπινες λειτουργίες βασίζονται σε αυτή την πληροφοριακή δομή, το οποίο θα συνεχίζεται και πολύ καλά κάνεις και χρησιμοποιείς τα LLMs και κάθε νέα εφαρμογή, γιατί δεν πρόκειται να αντιστραφεί αυτό. Δηλαδή, εμείς είμαστε η γενιά η οποία, όπως το έχω ξαναπεί, είμαστε η γέφυρα ανάμεσα στον αναλογικό και τον ψηφιακό κόσμο. Τα παιδιά τα οποία πάνε τώρα σχολείο δεν θα έχουν καμία ανάμνηση του πώς είναι η συμπεριφορά σε έναν μη ψηφιακό κόσμο. Οπότε, ναι, αυτό είναι το κυρίαρχο. Το ζήτημα είναι πώς μπορούμε εμείς, σαν κοινωνία των χρηστών, να διαμορφώσουμε, θα λέγαμε, ένα δημοκρατικό κίνημα για τον εκδημοκρατισμό και την ελεύθερη πρόσβαση όλων στην πληροφορία σε όλους τους βαθμούς του ψηφιακού κόσμου, δηλαδή και στην πληροφορία που είναι το λογισμικό δημιουργία ως για το λογισμικό. Ας πούμε, είναι ανοιχτό πλέον, αλλά τέλος πάντων. Όχι, δεν είναι μόνο με το ανοιχτό λογισμικό open source material. Είναι το να μπορεί να υπάρχει αυτό που λέμε διαφάνεια του κώδικα. Ναι. Το οποίο φυσικά δεν υπάρχει. Και ο μεγαλύτερος αλγόριθμος αυτή τη στιγμή που έχει διαμορφώσει ουσιαστικά τα τελευταία 25 χρόνια, ο αλγόριθμος το search της Google είναι μεγαλύτερο μυστικό από τη συνταγή της Coca-Cola. Με την έννοια ότι στους βασικούς, θα λέγαμε, κύριους αλγορίθμους της λειτουργίας και ταξινόμησης υπάρχει πάντοτε ένα μυστήριο από τις κεντρικές εταιρείες. Εμένα μου έκανε εντύπωση ότι άκουσα το Sam Altman της OpenAI να λέει ότι κοίτα, κάνει πράγματα και δεν είμαστε σίγουροι. Δεν έχουμε καταλάβει ούτε εμείς πώς τα κάνουμε. Ναι, αυτό είναι το πρόβλημα. Ναι. Δηλαδή δεν είναι ότι κάποιοι το έχουν μυστικό. Όχι, ναι. Ενώ... Αυτό είναι μέσα στην αρχιτεκτονική του συστήματος. Ναι. Είναι ότι δεν ξέρουν. Δεν ξέρουν πώς προκύπτουν πράγματα. Άρα δεν ξέρουν ούτε αυτοί που τα φτιάχνουν. Δεν ξέρουν, ναι. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα που λέγεται black box problem. Το γεγονός ότι ένα σύστημα, ακόμα και αυτά τα συστήματα διαλόγου. Γιατί όταν μιλάμε για τεχνητή νοημοσύνη, εμείς σκεφτόμαστε, εγώ τουλάχιστον, σαν χρήστης, σκέφτομαι αυτά με τα οποία εγώ μπορώ να αλληλεπιδράσω. Ναι. Αλλά τα συστήματα του τεχνητής νοημοσύνης εκτείνονται πολύ περισσότερο από την απλά επεξεργασία διαλόγου. Αυτό λοιπόν που λες για το Sam Altman έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί στην πραγματικότητα είναι η αρχιτεκτονική ενός συστήματος τεχνητής νοημοσύνης που βασίζεται στα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα να εμπεριέχει το πρόβλημα του μαύρου κουτιού, δηλαδή να μην μπορούμε να κατανοήσουμε πλήρως πώς έφτασε στο συμπέρασμα που έφτασε. Γιατί το σύστημα αυτό εκπαιδεύεται, καταρχάς έχει μια φάση προεκπαίδευσης πριν βγει στο δημόσιο κοινό, όπου εκπαιδεύεται με τα διαθέσιμα δεδομένα όλων. Ξέρετε ότι έγινε το νεότερο σκάνδαλο είναι ότι η Meta, το Facebook, χρησιμοποίησε δεδομένα από την παγκόσμια λογοτεχνία, από πειρατικά ιστοσελίδες, χωρίς να έχει τα πνευματικά δικαιώματα για να εκπαιδεύσει τα μοντέλα της. Και εκπαιδεύεται λοιπόν. Έχει μηνυθεί γι' αυτό. Εκπαιδεύεται λοιπόν έτσι και όταν λειτουργεί, στην πραγματικότητα πώς λειτουργεί, βρίσκεται στο κέντρο που βρίσκονται οι τεράστιες βάσεις δεδομένων, όπου έχουμε μικροεπεξεργαστές κατά 3 εκατομμύρια, οι οποίοι μικροεπεξεργαστές κάνουν υπολογισμούς. Οι υπολογισμοί είναι στατιστικοί, δηλαδή βάσει της προεκπαίδευσης να μπορέσουν να προβλέψουν ποια είναι τα επόμενα 4 ή 8 bit, τα οποία θα έρθουν σε ένα κώδικα, σε μια σειρά κώδικα. Αυτό για μας είναι λέξεις, εικόνες. Για τη μηχανή είναι σήματα. Προβλέπουν λοιπόν αυτό βάσει των στατιστικών της προεκπαίδευσης, οπότε προβλέπουν το ποιο ήταν αυτό το οποίο έχει χρησιμοποιηθεί στο παρελθόν, έτσι, και το ενσωματώνουν. Ένας άνθρωπος μπορεί να κάνει την ίδια επεξεργασία, αλλά χρειάζεται 3 εκατομμύρια μαθηματικές πράξεις. Οπότε, ενώ λογικά γνωρίζουμε πώς, δεν θα κάνουμε αυτές τις πράξεις. Γι' αυτό φτιάξαμε αυτή τη μηχανή να κάνει τις πράξεις που εμείς θα μας έπαιρνε πάρα πολύ χρόνο να τις κάνει πολύ τέτοιο. Ωστόσο,
όταν μας δίνει το αποτέλεσμα, για να μπορέσουμε να ανασυνθέσουμε τα βήματα που έγινε που οδηγηθήκαμε σε αυτό το αποτέλεσμα, είναι ακόμα πιο δύσκολο. Γιατί όπως ξέρουν όλοι, είναι πιο εύκολο να πεις ότι 2 και 3 κάνουν ίσον 5, παρά να πεις από ποιο συνδυασμό προέρχεται το 5. Προέρχεται από πολλούς συνδυασμούς. Οπότε, ούτε η ίδια μηχανή στην πραγματικότητα μπορεί να κάνει ένα retracing όλων των επιλογών τις οποίες έκανε, γιατί σε μεγάλο βαθμό είναι αυτοπαματοποιημένες, βασίζονται στην προεκπαίδευση και είναι απλά επιλογή φωτεινών σημάτων που συνθέτουν στο τέλος αυτό το οποίο θεωρεί η μηχανή, αυτό το οποίο δείχνουν τα data ότι είναι η πιο κατάλληλη συμβατή απάντηση. Αυτό το μοντέλο, και γι' αυτό φτάνει πολύ γρήγορα στο φυσικό του όριο, με την έννοια ότι όσο περισσότερα data έχει, τόσο καλύτερα συμπεράσματα βγάζει, αλλά όσο περισσότερα data έχει ταυτόχρονα, τόσο περισσότερους μικροεπεξεργαστές, επίπεδα μικροεπεξεργαστών χρειάζεται να προσθεθούν. Άρα τόσο μεγαλύτερο θέμα, θα λέγαμε, μη διαφάνειας, αδιαφάνειας δημιουργεί. Άρα τόσο περισσότερο φεύγει από τον τρόπο να ελέγξουμε τα αποτελέσματά του, να τα επαληθεύσουμε. Για το πρόβλημά μας είναι από τη στιγμή που δεν καταλαβαίνουμε τις εργασίες πώς κάνουμε την επαλήθευση. Μέχρι τώρα η επαλήθευση γίνεται μόνο συγκριτικά, με την έννοια ότι συγκρίνουμε με τη διεθνή βιβλιογραφία, με ό,τι ξέρει η ανθρωπότητα επί του θέματος, με την πραγματική κατάσταση και βλέπουμε αν είναι σωστό ή λάθος. Το αστείο με όλη αυτή τη διαδικασία είναι καταρχάς ότι τελικά φαίνεται ότι τα τρέχοντα μοντέλα είναι πολύ πιο επιτυχημένα όταν μιλάνε με σένα ή και με μένα παρά όταν πρόκειται να γράψουν κώδικα, παραδείγματος χάρη. Γιατί με μένα και με σένα εμείς προσφέρουμε την επαλήθευση κάθε φορά. Ακριβώς. Σε real time, ενώ όταν τους βάλουμε ένα πρόβλημα μαθηματικό συγκεκριμένο, πολύ εύκολα καταραίουν ή δημιουργούν αυτό που λέμε ψευδαισθήσεις, δηλαδή ακατανόητα πράγματα ή λάθος στοιχεία. Ακριβώς επειδή δεν είναι ικανά να επινοήσουν τρόπους επίλυσης που δεν έχουν ήδη, με τους οποίους δεν έχουν ήδη εκπαιδευτεί. Και επίσης δεν μπορούν να κάνουν αυτό που είναι το πιο σημαντικό για έναν προγραμματιστή, δηλαδή αυτό που λέγεται debugging, δηλαδή να διορθώσει τα λάθη του κώδικα που έγραψε. Αυτό το κάνουν οι άνθρωποι προγραμματιστές. Οι μηχανές μέχρι τώρα αποτυγχάνουν να το κάνουν αυτό με μια επαρκή ακρίβεια, με αποτέλεσμα μια μηχανή τεχνητής νοημοσύνης που είναι ουσιαστικά επεξεργασία λογισμικού να είναι καλύτερη στο διάλογο με άνθρωπο παρά στην συγγραφή του δικού της κώδικα. Όλα αυτά είναι προβλήματα τα οποία προφανώς τα επόμενα χρόνια θα ξεπεραστούν. Αν καταφέρουμε τους κουβαντικούς που οδεύουμε. Ναι, είναι τεχνικά ζητήματα μετά, δηλαδή ψάχνουν άλλες αρχιτεκτονικές. Στην πραγματικότητα, όταν ξεκίνησε η τεχνητή νοημοσύνη, δεν ξεκίνησε με τέτοια στατιστικά μοντέλα. Ξεκίνησε με απλά, θα λέγαμε, με απλό προγραμματισμό, δημιουργώντας μοντέλα συμβολικής λογικής. Δηλαδή, μία σειρά από στοιχεία, βασικά, τα οποία στοιχεία παίρνουν ένα χαρακτηρισμό και αυτά, σύμφωνα με κάποιους κανόνες, ανασυνδυάζονται προκειμένου να προχωρήσουμε σε επόμενα συμπεράσματα. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί πρέπει πραγματικά να ανασυνθέσεις, θα λέγαμε, ένα ηλεκτρονικό εγκέφαλο και δεν μπορούν. Αυτά τα μοντέλα ήταν τα μοντέλα στα οποία προσπαθήσαν να δημιουργήσουν αυτό που λέμε παραγωγικούς συλλογισμούς, συλλογιστικά μοντέλα. Πολύ δύσκολο και αυτό αντιμετώπισαν πολύ γρήγορα τα όρια τους. Όταν τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα, αυτά που χρησιμοποιούμε σήμερα, δεν ήταν στην πραγματικότητα πεδία έρευνας στις πρώτες δεκαετίες, γιατί δεν υπήρχαν τα διαθέσιμα δεδομένα. Ναι. Η δημιουργία του ίντερνετ ήταν η αναγκαία συνθήκη προκειμένου να προχωρήσουμε στα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα που είναι του 21ου αιώνα. Τα οποία είναι στατιστικά μοντέλα και παρακάμπτουν το μεγάλο πρόβλημα του πώς στείλουμε ένα συλλογισμό βήμα-βήμα και πηγαίνουν, δηλαδή από αυτό που θα λέγαμε ότι είναι το πεδίο της συμβολικής μαθηματικής λογικής, που εκεί ξεκίνησε η τεχνητή νοημοσύνη, έχουμε πάει πλέον στο πεδίο αυτό που λέμε της στατιστικών συμπερασμάτων. Τα οποία στατιστικά συμπεράσματα όμως δεν βασίζονται σε συλλογιστικά βήματα, αλλά βασίζονται σε αναγνώριση μοτίβων. Ναι. Αυτό κάνει η μηχανή. Αναγνωρίζει μοτίβα. Τα μοτίβα, ξέρετε ότι είναι τα ηλεκτρικά σήματα τα οποία εμείς μετά μεταφράζουμε σε λέξεις κτλ. Οπότε οτιδήποτε παίρνει η μηχανή τεχνητής νοημοσύνης είναι, θα λέγαμε, σύνολα από μοτίβα και αυτά τα μοτίβα ιεραρχούνται σε δημοφιλή, κυρίαρχα και ανάλογα με τον βαθμό συμβατότητας η μηχανή ανασυνθέτει τα puzzle έτσι ώστε να
είναι κατάλληλα για την αρχική επερώτηση, παραδείγματος. Ναι. Άκουγα τον Mo Gaudat που είναι από τους πρωτεργάτες, ήταν στο X της Google, που έλεγε ότι η πρώτη φορά που αναγνώρισε ότι κάτι συμβαίνει εδώ πέρα ήταν όταν δώσαν στον αλγόριθμο τη μία εντολή μόνο, δες YouTube, το 2016. Ωραία. Οπότε άρχισε να βλέπει YouTube, ο αλγόριθμος, και γύρισε πίσω και τους είπε βρήκα κάτι που είναι η γάτα. Θέλω να πω, δεν του είπαν βρες τη γάτα. Ούτε το εκπαίδευσαν να βρει τη γάτα. Του είπαν δες YouTube. Τότε το YouTube ήταν γεμάτο με γάτες. Είναι ακόμα. Και είναι ακόμα, αλλά τότε ήταν πιο πολύ, τώρα έχει και άλλα πράγματα. Και ήρθε μόνος του και είπε γεια σας, βρήκα τη γάτα. Το οποίο εμένα μου ξύνει και λίγο τον εγκέφαλο. Οκ, αναγνωρίζει patterns, ναι, μοτίβα, οκ. Αλλά αν αυτό το κάνει το 16, και ναι, δεν ξέρω, εγώ δεν είμαι σίγουρη που μπορεί να φτάσει. Ο Gaudat πάλι λέει ότι μέχρι το τέλος της χρονιάς υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να έχουμε γενικευμένη τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό είναι πάλι ένα κομμάτι, ένα στοιχείο το οποίο από τη μία είναι μια πρόβλεψη που την κάνουν και ο Altman. Ο Altman είπε μέχρι το 26. Ο Altman είπε βρήκαμε κάτι. Ναι. Μάλλον βρήκαμε πώς. Απλά δεν τον συμπεριλαμβάνω τον Altman γιατί και αυτό ζητάει επενδύσεις. Οπότε... Όλο είναι αυτό. Υπάρχει ένα hype το οποίο. Ο Gaudat έχει φύγει. Δεν κάνει τίποτα. Δεν ναι, αλλά υπάρχει λόγος γενικότερα. Εννοώντας, αυτές οι προβλέψεις είναι προβλέψεις οι οποίες προσπαθούν να δημιουργήσουν μια αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Υπάρχει ένας λόγος για τον οποίο μπαίνουν αυτά τα όρια, τα χρονολογικά, γιατί υπάρχει μεγάλο κίνητρο να δημιουργηθεί, που θα λέγαμε, μια πολιτική αισιοδοξία γύρω από τα προγράμματα της τεχνητής νοημοσύνης. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Altman λέει αυτά, 500 δισεκατομμύρια. Καλά, γι' αυτό σου λέω, δεν δίνω σημασία σε αυτά που λέει ο Altman, γιατί ξέρει ότι θέλει επενδύσεις. Αλλά το να το λέει ο Gaudat είναι ένα θέμα για μένα. Ναι. Το AGI, η γενική τεχνητή νοημοσύνη, το οποίο είναι πολύ πρόσφατος όρος και δεν τον δέχονται όλοι, είναι ακόμα ένας τρόπος, θα έλεγα, αυτό που θα μπορούσαμε να αναφέρουμε ως κακής ονοματοδοσίας για διαφημιστικούς λόγους. Δηλαδή, αν βγάλουμε τη λέξη νοημοσύνη από όλα αυτά τα προγράμματα, χάνεται κάτι από το μυστήριο γύρω από αυτή την έννοια. Και γενικότερα η έννοια τεχνητή νοημοσύνη δεν έχει καμία αξία πέρα από διαφημιστική αξία. Δεν περιγράφει με ακρίβεια αυτά τα οποία είναι τα διαθέσιμα μοντέλα. Αν βγάζαμε, παραδείγματος χάρη, ότι είναι μοντέλα επεξεργασίας της γλώσσας, θα σταματούσαμε να προβάλλουμε μία πρόθεση στον υπολογιστή. Ναι, μα δεν έχει πρόθεση. Τώρα είναι ξεκάθαρο ότι δεν έχει πρόθεση σήμερα. Όχι μόνο δεν έχει πρόθεση, εννοώντας θα σταματούσαμε να βλέπουμε τα προϊόντα που μας δίνει ο υπολογιστής ως προϊόντα στοχασμού. Ναι. Εμείς είμαστε άνθρωποι και η μεγάλη μας τάση είναι να βλέπουμε παντού την ανθρωπότητα. Ο ανθρωπομορφισμός είναι μια τεράστια φαντασιακή, θα λέγαμε, ικανότητα και ανάγκη και ορμή ουσιαστικά του ανθρώπου και γι' αυτό κάνουμε τέχνη. Εξάλλου, εννοώντας, φτιάχνουμε παντού τον εαυτό μας. Οπότε θέλουμε να πιστέψουμε ότι αυτό το οποίο μας αποκρίνεται έχει κάτι το οποίο να μπορούσαμε να του αποδώσουμε μία, θα λέγαμε, ελεύθερη βούληση. Γιατί αυτό μας ανταμείβει σε μία επικοινωνία. Αλλά δεν έχουμε αποφασίσει να έχουμε εμείς ελεύθερη βούληση. Όχι, αλλά εννοώντας ότι, παραδείγματος χάρη, όταν μας απαντάει κάποιος κάτι, θέλουμε να έχουμε την αίσθηση ότι απαντάει σε εμάς προσωπικά. Ότι ασχολείται με εμάς. Το μεγαλύτερο κόλπο διαφημιστικό με τα προγράμματα τεχνητής νοημοσύνης, τα οποία βέβαια όλα αυτά, τα πιο δημοφιλή είναι τα προγράμματα που αφορούν την ερωτική επικοινωνία. Και δεν είναι τυχαίο. Στο πιο βασικό ένστικτο θα πάει και βέβαια εκεί θα πιάσει και το μεγαλύτερο εύρος ηλικιών και θα διαμορφώσει μια άλλη. Όλα αυτά λοιπόν τα μοντέλα έχουν με το I care about you. Ναι. Νοιάζομαι για σένα. Στην πραγματικότητα δηλαδή
προσπαθούν να τα κάνουν όσο δυνατόν πιο ανθρωπομορφικά. Δεν υπάρχει κανένας λόγος τα ρομπότ, ας πούμε, αυτά τα οποία φτιάχνουν οι εταιρείες, να μοιάζουν με ανθρώπους. Στην πραγματικότητα, τα ρομπότ τα οποία λειτουργούν αυτή τη στιγμή και σκοτώνουν ανθρώπους κατά λάθος στα εργατικά ατυχήματα δεν έχουν καμία ανθρώπινη εμφάνιση. Είναι πολύ περιοριστικό το ανθρώπινο σώμα εξάλλου. Δηλαδή, όταν λέει ο Μάσκ self-driving cars, δεν σκεφτόμαστε ένα ρομπότ να οδηγάει. Όχι. Αλλά στην πραγματικότητα, εμείς για να επικοινωνήσουμε, θέλουμε να έχουμε την ψευδαίσθηση ενός ανθρώπινου προσώπου, θέλουμε να έχουμε την ψευδαίσθηση ενός υποκειμένου. Ναι. Και αυτό θέλουμε να το έχουμε ακόμα και σε αφηρημένες οντότητες. Όταν λέμε το κράτος, ναι, δεν σκεφτόμαστε κτίρια και ανθρώπους αξιωματικούς, σκεφτόμαστε μια, θα λέγαμε, υποστασιοποιημένη γενική ιδέα. Ο Καντ προειδοποιούσε απέναντι σε αυτή την ορμή της σκέψης ότι μην υποστασιοποιείται τις αφηρημένες έννοιες, αλλά το κάνουμε αυτό και έτσι λειτουργεί και η κοινωνία. Ο Θεός είναι. Οπότε είναι εύκολο να κάνουμε αυτή τη μετατόπιση και να δούμε σε αυτό το σύστημα μία προβολή του εαυτού μας. Και όταν βλέπουμε σε αυτό το σύστημα μία προβολή του εαυτού μας, τότε μπαίνουμε ξανά σε όλο το πλαίσιο το συναισθηματικό και το ενσυκτώδες που μας δημιουργεί η ανθρώπινη επικοινωνία. Δηλαδή το γεγονός ότι η μηχανή είναι ικανή να δημιουργήσει μια επικοινωνία, να αναπαράγει μια ερωτική επικοινωνία με τρόπο ακριβίας, έτσι ώστε το ένα από τα δύο υποκείμενα να μπει σε ερωτική φαντασίωση, είναι στην πραγματικότητα εκμετάλλευση της φαντασιακής ικανότητας του υποκειμένου, του ανθρώπινου. Η μηχανή απλά παράγει κώδικα. Ναι. Ο φούρνος απλά φτιάχνει ψωμί. Άμα του βάλουμε, δηλαδή, εμείς ρυθμίζουμε τη θερμοκρασία και η μηχανή απλά παράγει. Το γεγονός είναι όμως ότι οι παράμετροι ρύθμισης κρύβονται από εμάς τους χρήστες, είναι αυτόματοι και εμείς απλά βγάζουμε αυτό που λέμε prompt, δηλαδή μια προτροπή. Επίσης δεν βάζουμε ερώτηση, βάζουμε προτροπή. Δηλαδή βάζουμε μια προτροπή στον μηχανισμό προκειμένου να αρχίσει μια διαδικασία επιλογής και να μας παρουσιάσει τι επιλέχθηκε. Σε όλη αυτή τη διαδικασία επιλογής δεν υπάρχει τίποτα το οποίο, δηλαδή το μόνο υποκείμενο που υπάρχει είμαστε εμείς πάλι. Οπότε έχουμε να κάνουμε με ένα αντικατορτισμό. Έτσι νιώθουμε. Δεν είναι έτσι. Σε όλους τους κόμβους της διαδικασίας επιλογής υπάρχουν τα υποκείμενα που εκπροσωπούν, θα λέγαμε, το μηχανισμό, η μηχανική της εταιρείας, οι διάφοροι και αυτοί οι οποίοι κάνουν αυτό που θα λέγαμε εξόρυξη της πληροφοριακής μας υπεραξίας. Θα ήταν όλα αυτά απλά αν δεν υπήρχε μια αναδρομική, που αυτό είναι το πιο σημαντικό, επίδραση αυτών των διεργασιών προς την κοινωνία, με την έννοια ότι πλέον να αρχίσουμε να λειτουργούμε και εμείς με τρόπους συμπεριφοράς που περισσότερο ενισχύουν την επαφή μας με τη μηχανή παρά την επαφή μας με τον εαυτό ή τους άλλους. Αυτή είναι η παγίδα. Αυτό είναι ένα από τα άλλα μεγάλα ενδιαφέροντα στοιχεία του θέματος με την τεχνητή νοημοσύνη. Δηλαδή πρέπει να αντιστρέψουμε κάπως τους όρους για να δούμε τι συμβαίνει. Παραδείγματος χάρη, πάλι ο Λουτσιάνο Φλωρίντι μας έλεγε ότι δεν βελτιώθηκε τόσο η τεχνητή νοημοσύνη ώστε να γίνει πιο κατάλληλη για επικοινωνία με εμάς και για να ελέγχει, θα λέγαμε, τις κοινωνικές λειτουργίες. Στην πραγματικότητα διαμορφώθηκαν, μετασχηματίστηκαν οι κοινωνικές λειτουργίες έτσι, ώστε να γίνουν συμβατές με τα ψηφιακά συστήματα τεχνητής νοημοσύνης. Και αυτό φαίνεται εύκολο, δηλαδή, γιατί ο ψηφιακός μετασχηματισμός του κράτους προηγείται για να αρχίσει μετά να μπορούν τα στοιχεία της εφορίας μας, παραδείγματος χάρη, να αυτοματοποιηθούν σε έναν βαθμό. Και οι μεγαλύτεροι άνθρωποι δεν μπορούν να συντονίσουν με αυτό. Και εκεί φαίνεται ότι οι κοινωνίες συντόνισαν με αυτό και όχι αυτό με τις κοινωνίες. Και γι' αυτό επιμένουμε σε αυτή τη συζήτηση γύρω από αυτό που λέμε την όθηση που γίνεται από τα πάνω και την όθηση που γίνεται από τη συμπλοκή των κρατικών υπηρεσιών με τις τεχνολογικές εταιρείες. Γιατί αυτές, στην πραγματικότητα, διαμορφώνουν έτσι τις κοινωνικές συνθήκες, τη εργασία. Έτσι, ώστε να μετατρεπόμαστε, να ενσωματωνόμαστε περισσότερο πλέον σαν ψηφιακά ενσώματα υποκείμενα σε ένα ψηφιακό παύλα υλικό φυσικό σύστημα ελέγχου παρά στο παραδοσιακή γραφειοκρατία που είχαμε να κάνουμε αυτό. Αυτή η αλληλεπίδραση, η οποία σε μεγάλο βαθμό δεν ελέγχεται από εμάς, αλλά ελέγχεται από μεγάλους παράγοντες
εξουσίας και πλούτου. Σε αυτή την διασύνδεση βρισκόμαστε, θα λέγαμε, στη θέση του ανύποπτου χρήστη. Ναι, και του ανύποπτου στην πραγματικότητα καταπιεζόμενου, θα λέγαμε. Το ερώτημα είναι κατά πόσο, επειδή όλα αυτά εμπλέκουν ανθρώπινα υποκείμενα, κατά πόσο αυτό μπορεί να φύγει από τον έλεγχο και να διαμορφώσει νέες, ας πούμε, όπως λες και εσύ, νέες αντιλήψεις γύρω από το τι είναι αλήθεια, τι δεν είναι αλήθεια, τι είναι γεγονός κτλ. Αυτό ήδη συμβαίνει. Ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που ήδη το Κογκρέσο των ΗΠΑ εντόπισε είναι ότι και τα κοινωνικά δίκτυα και τα bots κινδυνεύουν να διαλύσουν αυτό που είπαν την κοινή αίσθηση πραγματικότητας των πολιτών. Ναι. The citizen's shared sense of reality. Ναι, Δηλαδή αυτό... Γιατί χάνοντας την ενσώματη επαφή, άρα την επαφή με την πρακτική αλήθεια, χάνουμε την αλήθεια. Εννοείται. Και την αίσθηση... Εγώ πάντα νομίζω, ρε παιδί μου, ότι η αλήθεια του καθενός προκύπτει μέσα από την αλληλεπίδραση με τους άλλους. Όταν η αλληλεπίδραση με τους άλλους χάνεται, γιατί αλληλεπιδρώ μόνο με τον bot, το οποίο αντικατοπτρίζει με κάποιο τρόπο τον εαυτό μου, Ναι. χάνω την αίσθηση της αλήθειας. Ναι. Γιατί δεν έχω κανέναν να με γιώσει, κανέναν να μου πει «Α, αυτά που σκέφτεσαι είναι χαζά» ή «Εδώ κάνεις λάθος» ή «Ωραία πάμε» ή «Πάμε να βρούμε ένα κοινό τόπο». Οπότε χάνω κάθε αίσθηση της αλήθειας και μένω, ξαναλέω, στη δική μου φούσκα. Ναι. Και επίσης εκπαιδεύομαι και εθίζομαι, θα έλεγα, στην μασημένη τροφή. Ακριβώς. Δηλαδή στο να παίρνω μία απάντηση και να μην ελέγχω από πού προέρχεται αυτή την απάντηση, παρά στην έρευνα. Ναι. Και παρά στην... αυτό που θα λέγαμε την κριτική αμφισβήτηση αυτού του οποίου εμφανίζεται στην επιφάνεια. Και τώρα δηλαδή χάνεται η αίσθηση του βάθους. Μου έρχεται στο μυαλό αναγκαστικά το Brave New World, το οποίο λέω να συζητήσουμε στο δεύτερο μέρος αυτού του επεισοδίου, να κλείσουμε κάπου εδώ το πρώτο μέρος της συζήτησής μας και να πάμε σε επόμενη φάση στο δεύτερο επεισόδιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πρώτη φάση της συζήτησης. Για αυτή τη διαζώση συζήτηση, την οποία βέβαια θα τη δούμε και ψηφιακά. Εννοείται, γιατί έχει και τα καλά της τεχνολογία. Έχει πάρα πολλά καλά η τεχνολογία. Και το γεγονός ότι είμαστε ήδη εμβαθισμένοι σε αυτόν τον κόσμο, το σημαίνει να μάθουμε πώς να διεκδικούμε την ελευθερία μας και να διεκδικούμε την αυτονομία μας και πώς μπορούμε να ξεφύγουμε από τη χειραγώγηση που εμπεριέχεται σε αυτόν τον κόσμο. Και θα μας κάνεις τις προτάσεις σου για αυτά. Και θα έχουμε την ευκαιρία να τα συζητήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Subscribe και like.